Φίλες και φίλοι, ο προσφυγικός ελληνισμός της Βόρειας και Ανατολικής Θράκης, με βαθιά προσδιορισμένη την εθνική του ταυτότητα, κατάφερε να δημιουργήσει και να κερδίσει ένα μέλλον που κανείς δεν του το χάρισε. Κατάφερε όχι μόνο να σταθεί όρθιος, αλλά και να συμβάλλει ουσιαστικά στην ιστορική, πολιτιστική, κοινωνική και πνευματική ζωή της Ελλάδος, με μόνο όπλα του τη μνήμη, τον πόνο, την νοσταλγία, την υπερηφάνεια. Οι σημερινοί απόγονοι των προσφύγων, τα παιδιά και τα εγγόνια τους, δεν μπορεί και δεν πρέπει ποτέ να ξεχάσουν την ιστορική διαδρομή των προγόνων τους. Οφείλουν να διατηρήσουν αυτή τη μνήμη ως μοναδικό δίδαγμα ζωής, ως μοναδικό δίδαγμα επιβίωσης, ανάπτυξης, προόδου και προσφοράς.
πολιτιστικοί σύλλογοι βοηθούν προς την κατεύθυνση αυτή με τις εκδηλώσεις μνήμης που διοργανώνουν, όπως αυτή που παρουσιάσαμε στη σημερινή μας εκπομπή. Αυτή την εκδήλωση που πραγματοποίησε ο Πολιτιστικός Επιμορφωτικός Σύλλογος Ανατολική Ρωμυλία Νομού Εύρου. Θερμά συγχαρητήρια στο χοροδιδάσκαλο Κώστα Κατσαντούρα, σε όλους τους συντελεστές, χορευτές και χορεύτριες μέλη του Συλλόγου. Θερμάτατα όμως συγχαρητήρια και ιδιαίτερα εύσημα ανήκουν στον άξιο, ακούραστο, εξαιρετικά δραστήριο και φανατικό λάτρη της παράδοσης, πρόεδρο του Συλλόγου Αλέξανδρο Καραδέδο. Ραντεβού στην επόμενη μας εκπομπή. Γεια σας.